Και yes παιδιά, Παναγιώτης Gamer εδώ και αυτό θα είναι ακόμα βίντεο Brawl Stars. Λοιπόν, σήμερα είμαστε εδώ για να κάνουμε ακόμα ένα υπερτεράστιο reward opening στο δεύτερο μου account μου, εννοείται, όπως σας είχα πει στο προηγούμενο βίντεο. Αρχικά από την προηγούμενη season έχω κρατήσει από το tier 65 μέχρι τα bonus rewards που είναι 16. Από αυτή τη season έχω κρατήσει από το 0 tier μέχρι το tier 54 και από το Trophy Road έχω κρατήσει από τα 41.150 κύπελα μέχρι τα 5.500. Οπότε βλέπετε θα κάνουμε ένα απίστευτα τεράστιο reward opening, μεγαλύτερο από ό,τι στο πρώτο μου account. Και αυτό. Και πριν αρχίσουμε, βάλτε ένα like στο βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι και πατήστε το κουδουνάκι ή το καμπανάκι για να μην χάσετε κανένα επόμενο βίντεο από αυτά που θα ανέβουνε. Λοιπόν, και λέω να ξεκινήσουμε και πάμε από την προηγούμενη season, ξεκινώντας με τα coins και τα gems και τα bonus rewards. Όπως βλέπετε ξεκλειδώνω το Jack και στο δεύτερο μου account και λογικά κάτι μου λέει πάλι θα τον πάρουμε. Τον πάρουμε και στο δεύτερο μου account δηλαδή. Οπότε ναι. Ωραία, τελειώσαμε με τα coins και τα bonus rewards από την προηγούμενη season. Και πάμε να πάρουμε και από αυτήν που είμαστε τώρα. Λοιπόν, τα coins και τα gems δηλαδή. Εδώ μεταξύ κάτι μου λέει ότι σήμερα με τα coins θα μαζέψουμε σίγουρα καμιά 20.000. Ωραία, τελειώσαμε. Λοιπόν, τώρα πάμε να πάρουμε τα power points για τα upgrades δηλαδή. Ωραία, την προηγούμενη season είχε μόνο 2 rewards με power points. Οπότε πάμε κατευθείαν σε αυτή που είμαστε τώρα, να πάρουμε και τα υπόλοιπα. Ωραία, και νομίζω έχουμε και το Trophy Road, ναι. Έχουμε και τα coins εδώ πέρα. Το Power League δεν θα το πάρουμε ακόμα, θα το πάρουμε προς το τέλος λογικά. Οπότε ναι. Οπότε συνεχίζουμε με τα Chroma Credits. Ωπα ρε, είδα ότι πήγαμε 1005, τι φάση. Πότε πήγα εγώ 1005, να βλέπετε. Ωπα ρε, 2 Chromatic Brawlers σε ένα βίντεο. Και μπορεί και τρίτο με τον Jack. Ωπα ρε φίλε. Οκ. Και κάτι μου έλεγε θα θέσουμε για 1500, 3 brawlers, τι λες ρε. Οκ, δεν έχουμε άλλα. Και πάμε και βασικά πάμε να πάρουμε το Power League. Nice παιδιά, επιτέλους το ξεκλειδώσαμε. Πολύ ωραία. Για πάμε να συνεχίσουμε με αυτά εδώ τα δύο τα rewards. Ναι, κάτι μου έλεγε θα το πάρουμε το Jack παιδιά, δείτε εδώ πόσα credits έχουμε. Οκ, πάμε να πάρουμε και από εδώ τα credits αυτά, τα 70. Και τελειώσαμε με την προηγούμενη season τα rewards. Οπότε πάμε στην τωρινή να πάρουμε και τα υπόλοιπα. Ναι, τα μισά μόλις τα τελειώσαμε. Ναι παιδιά, είναι τώρα 80% ότι θα τον πάρουμε.
Λοιπόν, τώρα πάμε να πάρουμε και από εδώ. 240. Όπα, τον πήραμε. Παιδιά, τον πήραμε. Τι λέει ρε, τον πήραμε. Δεν το πιστεύω ρε παιδιά, τον πήραμε και στο δεύτερο μου account. Τι λες ρε. Πάρα πολύ ωραία αρχή παιδιά. Nice. Ωραία, και τώρα από ό,τι βλέπω ξεκλειδώνουμε την BAM. Οκ. Παίρνουμε και τα υπόλοιπα rewards. 300 εδώ credits. Ωραία, και δεν έχουμε κάτι άλλο. Αλλά nice παιδιά, πήραμε τσακ. Τι λες ρε. Υπέροχα. Και στα δύο μου account. Υπέροχα. Και βλέπω ξεκλειδώσαμε κάτι new στο shop. Κάτι offers που μαντέψτε δεν με ενδιαφέρουν. Και φτάσαμε 26.502 coins. Ο Χριστός και η Παναγία. Με τόσα μπορώ πάρα πολύ άνετα να πάρω ένα true gold skin. Αλλά δυστυχώς το Brawl σας λέει ότι πρώτα πρέπει να πάρω ένα true silver skin για να παίξω και μετά μπορώ να το ξεκλειδώσω και το χρυσό. Οπότε χρυσό skin καπούτ. Αλλά δεν με χαλάει να έχω και δύο true silver σε δύο παίκτες. Να δω. Ναι, την πάμε θέλω. Την μπίδη δεν μου αρέσει και τόσο πολύ. Οπότε μείναμε να πάρουμε τους chromatic brawlers μας. Αυτούς τους δύο chromatic brawlers μας. Λοιπόν, εσείς εννοείται ξέρετε τι θα κάνετε. Θα γράψετε κάτω στα σχόλια ποιον πιστεύετε θα πάρω. Και παιδιά, κάτι μου λέει ότι θα το βρείτε αυτή τη φορά, γιατί είναι λιγότεροι brawlers από ό,τι στο πρώτο μου account στο να τους κλειδώσω. Οπότε υπάρχουν περισσότερες πιθανότητες να το βρείτε. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα ποιοι είναι και εσείς θα γράψετε. Λοιπόν, είναι η Colette, είναι ο Λου, είναι ο Ραφς, είναι η Μπέλ, είναι ο Αφ, είναι η Λόλα, ο Φανκ, η Ιβ, η Τζενέτ. Προς το παρόν αυτή και μου λέει το πρόσωπο γιατί άμα ξεκλειδώσω τώρα έναν από αυτούς θα μπορώ να ξεκλειδώσω μετά τον Νότις, τον Σαν και τον Μπάστερ. Οπότε θα πάρω προς το παρόν έναν από αυτούς και εσείς θα γράψετε κάτω στο σχόλιο ποιο πιστεύετε ότι θα πάρω. Και όποιος βρει το 1 στα 2 θα του βάλω βασικά ακούστε, όποιος βρει 0 στα 2 δεν θα του κάνω τίποτα. Όποιος βρει 1 στα 2 θα του βάλω like στο comment. Και όποιος βρει 2 στα 2 και like και καρδούλα. Και ξεκινάω να μετράω αντίστροφα 15 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 και 15. Λοιπόν παιδιά, ο πρώτος θα είναι ο Fang, εννοείται. Πολύ καλός παίκτης ο Fang. Μου αρέσει πάρα πολύ, είναι ένας από τους αγαπημένους μου. Οπότε πάμε να πάρουμε πρώτα το Fang σε 3, 2, 1 και πάμε. Πάρα πολύ ωραία παιδιά, πήραμε και το Fang απευθείας τώρα. Τέταρτος στους 21 Chromatic Brawlers, Assassin Brawler και πάρα πολύ καλός. Λοιπόν, πάμε να βρούμε κι άλλον έναν, ο οποίος παιδιά θα είναι ο Ότις. Επειδή και αυτός είναι ένα πολύ καλός brawler, το super του είναι πολύ καλό και πολύ χρήσιμο εννοείται. Και τα gadgets του όπως επίσης. Οπότε πάμε να πάρουμε και αυτόν σε 3, 2, 1 και πάμε. Πάρα πολύ ωραία παιδιά, μόλις πήραμε και το Notice. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που πήραμε 3 brawlers σε ένα βίντεο και παραλίγο και 4, γιατί από ό,τι βλέπω θέλαμε άλλα 115 για να πάμε ξανά 500 και να πάρουμε και άλλον. Αλλά δεν μας χαλάνε και
3 brawlers σε ένα βίντεο. Αν και στο παρελθόν έχουμε πάρει παραπάνω. Αλλά κάτι κάναμε και τώρα. Λοιπόν, πήραμε Fang και Otis. Λοιπόν, να τους κάνω και το Battle Card. Προς τον Otis. Otis, πού είναι? Το. Ωραία, λοιπόν. Τώρα κοιτάξτε τι θα κάνω. Αφού δεν μπορώ να πάρω ένα True Gold Skin, θα ξοδέψω τα 6.000 coins και τα άλλα 20.000 θα κρατήσω για 2 True Silver Skin. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, τους βάλουμε power level όλους. Λοιπόν, λέω να πάω τη Sale αρχικά. Μισό παιδιά να κάνω την notice chart για να μην μου στέλνετε. Θα την πάω level 11 έτσι ώστε να ξεκλειδώσω και το Hypercharges. Βλέπετε εδώ το έχω ξεκλειδώσει. Για να τις πάρω και αυτό το gear. Την έχουμε full μαξαρισμένη. Έχω και το skin της εδώ πέρα που το έχω τύχει από Star Drop. Και μας έχουν μείνει για τα upgrades άλλα 2.700 coins. Καθόλου άσχημα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Θα έλεγα να πάρουμε κανένα gadget. Βασικά για όλους έχουμε gadget. Οπότε λέω να πάω. Τώρα λίγο δύσκολα τα πράγματα παιδιά. Θα πάω του Daryl Power level 10. Αλλά δυστυχώς δεν μπορώ να το πάρω gear, γιατί μετά θα πάω 19.000 κάτι coins. Οπότε θα το κάνουμε άλλη φορά αυτό. Παρ' όλα αυτά ξέρουμε full έναν παίκτη με hypercharge και όλα. Και πιστεύω παιδιά αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε εννοείται μην ξεχάσετε να βάλετε ένα like στο βίντεο, να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι και να μην ξεχάσετε να πατήσετε κουδουνάκι ή καμπανάκι για να μην χάσετε κανένα επόμενο βίντεο από αυτά που θα ανεβάζω. Λοιπόν, το επόμενο βίντεο θα είναι είτε κανένα βίντεο που θα αγοράζω ένα True Silver Skin, είτε στο main account είτε σε αυτό δηλαδή στο δεύτερο, είτε στα Aml Games. Μπορείτε επίσης και να γράψετε για αυτό το πράγμα κάτω στα σχόλια τι βίντεο θέλετε να είναι. Δηλαδή και για τους brawlers που πήρα και για το επόμενο βίντεο. Οπότε τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, γεια σας.